Επειδή αυτό το case study παρουσιάζει κάτι ρομπότ που μας πήραν τις δουλειές για 15 μέρες, είναι φτιαγμένο εξ ολοκλήρου από AI. Πριν το ChatGPT. Πριν το Midjourney, ένα agency στην Ελλάδα αποφάσισε να προσλάβει robots που θα βγάζουν τη δουλειά, όσο ο κόσμος λείπει για τις καλοκαιρινές του διακοπές. Έτσι γεννήθηκε η Sun Macan, η πρώτη, καλοκαιρινή, AI-based διαφημιστική εταιρεία, που ζούσε σε ένα microsite, φροντίζοντας κάθε καλοκαιρινή ανάγκη των πελατών. Το AI έφτιαχνε artworks και taglines, έδινε πρόσβαση σε προγραμματάκι τύπου Photoshop για καλοκαιρινό DIY δημιουργικό, συζητούσε με τον πελάτη, ηχογραφούσε ραδιοφωνικά και έκανε export τα αρχεία. Για να φτάσει όμως στα αυτιά και τα μάτια κάθε πελάτη, δημιουργήθηκε το κατάλληλο promo. Με βίντεο. Από 8 Αυγούστου, όλοι θα λιάζονται. Γι' αυτό, Sun Macan. Γιατί πλέον, όλοι, βρίσκονται κάπου στο Sun. Ούτε άνθρωπος για εκφώνηση δεν έμεινε. Ανακάλυψε κάτι σαν τη Macan στο sun.macan.gr. Post αλλά και tutorial στα social media. Συστήσαμε στον digital κόσμο τη Sun Macan. Και για αυτούς που θα πέρναγαν έξω από την εταιρεία, φτιάξαμε poster που κοσμούσε την είσοδο σαν άλλο έργο τέχνης. Και έτσι, μια Sun Macan με Sun Accounts, Sun Creative Ads, Sun Strategy Ads και Sun Παραγωγή ήταν εκεί για να μην μείνει κανένας πελάτης. Σαν την καλαμιά στον κάμπο.